Στην άσκηση αυτή θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε το λεγόμενο unpivot με δύο τρόπους. Ξέρουμε πώς να κάνουμε pivot και να φέρνουμε κάποιες κολόνες δίπλα σε κάποιες μας μεταβλητές. Θέλουμε να δούμε τώρα πώς μπορούμε να κάνουμε το αντίστροφο όταν μας έχουν δώσει δεδομένα τα οποία είναι σε μια μορφή τέτοια. Δηλαδή, έχουμε μια κολόνα στην οποία ό,τι έχει ο τίτλος από κάτω είναι οι τιμές της Γιάννης Γιώργος κτλ. Και αντί να έχουμε δίπλα μία κολόνα με τις τιμές και δίπλα μία κολόνα με το effort, δηλαδή να έχουμε τρεις στήλες στο σύνολο, έχουμε μία στήλη για κάθε ημερομηνία, που είναι πολύ σύνηθες σε τέτοια sheets που δείχνουν το effort των εργαζομένων ανά εργάσιμη ημέρα. Οπότε, υπάρχουν δύο τρόποι. Πάμε πρώτα με τον σχετικά εύκολο, που είναι να κάνουμε power pivot. Οπότε, πώς μπορεί να γίνει αυτό? Θα πάμε στο Power Query και θα πούμε, θέλουμε να πάρουμε τα data, υποθέτουμε ότι αυτός ο πίνακας είναι δομημένος πίνακας του Excel και εδώ έχουμε απλά βάλει first και last column, δεν είναι κάτι άλλο από έναν δομημένο πίνακα και είχαμε κρύψει τα φίλτρα στο συγκεκριμένο με Ctrl, Shift και L. Οπότε, τι θέλουμε τώρα? Θέλουμε αυτόν να το φορτώσουμε στο Power Query. Για να το κάνουμε αυτό, πάμε from table, τον φορτώνει, αμέσως κάνει το αυτόματο βήμα του change type που γενικά το αποφεύγουμε, αλλά ας το αφήσουμε τώρα προς το παρόν, μιας και έχει εντοπίσει ότι όλα είναι νούμερα. Τώρα, η κίνηση είναι πάρα πολύ απλή. Πάμε στην κολόνα που θα παραμείνει στην στήλη και κάνουμε unpivot άλλα columns, άλλα transform, unpivot other columns. Τι έγινε όμως εδώ? Βλέπουμε και τα totals, αλλά χάθηκαν και οι γραμμές με τα μηδενικά. Οπότε δεν δώσαμε λύση σε αυτό που θέλαμε. Άρα, πρώτο βήμα, πάμε στο τέρμα και κάνουμε remove την κολόνα με τα totals. Δεν μας χρειάζεται. Δεύτερο βήμα, για να μπορέσουμε να έχουμε τις γραμμές με τα μηδενικά, θα πιάσουμε όλο τον πίνακα των αποτελεσμάτων χωρίς το employee και θα κάνουμε replace values και εδώ θα διαλέξουμε null και όπου είναι null θα κάνουμε το απλό να βάλουμε 0. OK, το έκανε και πάμε να κάνουμε το ίδιο βήμα. Άρα εδώ θα κάνουμε unpivot other columns. Το έχει φτάσει σε ένα σημείο, εδώ δεν έχει αναγνωρίσει ότι είναι date. Εμένα το σύστημα είναι σε local US, οπότε αν θα πήγαινα να βάλω date θα μου βγάζει error. Αλλά αν θέλω να το κάνω και να το φέρω σαν ελληνική ημερομηνία, δηλαδή πρώτα οι ημέρες, μετά οι μήνες, μετά τα έτη, διαλέγω το using locale και με ρωτάει τι θέλω να είναι. Θέλω να είναι αριθμός, θέλω να είναι ό,τι είναι. Άρα εδώ θέλουμε να είναι date και στο United States απλά θα διαλέξουμε United Kingdom. Με το United Kingdom έχουμε το ίδιο format. Οπότε πατάμε OK και αμέσως αναγνώρισε το formatting. Τώρα, το τελευταίο βήμα σε αυτή την άσκηση είναι Close and Load to. Διαλέγουμε στο Existing Worksheet ένα κελί από κάτω, ας πούμε, και πατάμε OK. Και αμέσως κάναμε το λεγόμενο Unpivot, στο οποίο μπορούμε να φέρουμε σύνολα γενικά, να βάλουμε φίλτρα, μπορούμε να βάλουμε slicers και ούτω καθεξής. Τώρα, αν για κάποιο λόγο δεν θέλαμε να κάνουμε Power Query και θέλαμε να το βάλουμε με μία φόρμουλα που να μας έφτιανε το ίδιο αποτέλεσμα δίπλα, πώς θα το κάναμε? Είναι λίγο πιο σύνθετο αυτό το σενάριο, αλλά γίνεται. Θα φτιάξουμε λοιπόν μία φόρμουλα, θα πούμε την let function, πατάμε alt-enter, θα πάμε εδώ για να είναι λίγο πιο ορατό, δίνουμε κάποια κενά για το οπτικό της υπόθεσης και λέμε τι θέλουμε. Για αρχή θέλουμε τα ονόματα. Άρα name και θα πούμε ότι τα ονόματα εδώ, αν πάμε εδώ, όπου μπορούμε να πληκτρολογούμε λιγότερο το κάνουμε, διαλέγουμε τον table των employees, μόνο την κολόνα employee. Alt-enter. Τι άλλο θέλουμε? Θέλουμε τις ημερομηνίες. Οι ημερομηνίες λοιπόν είναι εδώ, διαλέγουμε, είτε τα διαλέγουμε καρφωτά, είτε θα κάνουμε κάτι πιο δυναμικό για να προβλέψουμε και άλλες ημερομηνίες που μπορεί να έρθει στο μέλλον. Αν το κάνουμε καρφωτά μένει έτσι, αλλιώς λέμε table header, table 1 headers και βάζουμε αγγείλη δίεση headers, tab, κλείνουμε την αγγείλη και τώρα τι θέλουμε να κάνουμε? Θέλουμε να πετάξουμε την πρώτη
και την τελευταία γραμμή, τη κολόνα. Οπότε αυτό γίνεται ως εξής. Θα χρησιμοποιήσουμε 2 φορές την drop συνάρτηση. Μία φορά και μία δεύτερη φορά. Και τι θα κάνει η drop συνάρτηση, βάζουμε κόμματα, rows τις θέλουμε όλες, ούτως ή άλλως μία γραμμή είναι όλοι και όλοι, και columns θέλουμε να πετάξει την πρώτη γραμμή στο πρώτο drop και στο δεύτερο drop θέλουμε να πετάξει την τελευταία. Άρα θα βάλουμε μείον και 1. Μείον 1. Οπότε, κλείνοντας την παρένθεση, έχουμε φτιάξει και τα dates μας και πάμε στο επόμενο στοιχείο που είναι τα actual data. Το 0, 8 κτλ. Άρα, εδώ θα πούμε ότι τα data μας τι είναι, είτε θα πούμε πάλι καρφωτά αυτό εδώ, είτε εκμεταλλευόμενη την από πάνω συνάρτηση, θα την πάρουμε copy-paste και αντί για table 1 headers θα πούμε όλο το table. Γιατί μου διαλέγει το κομμάτι των δεδομένων και αγνοεί τις κεφαλίδες. Άρα θα πετάξει την πρώτη κολόνα και θα πετάξει την τελευταία κολόνα. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε στο επόμενο στάδιο. Το επόμενο στάδιο είναι να τα στιβάξουμε. Τώρα, επειδή θα θέλουμε να φτιάξουμε κολόνες, αντί για vertical stack, θέλουμε horizontal stack, H-stack δηλαδή. Άρα τη μία κολόνα δίπλα στην άλλη. Βάζουμε H-stack και πάμε. Ποια θα είναι η πρώτη κολόνα? Η πρώτη κολόνα θα πρέπει να είναι τα employees. Πώς τους έχουμε τους employees? Τους έχουμε εδώ. Θέλουμε να επαναλάβει το όνομα του employee για κάθε μία από τις ημερομηνίες. Άρα πρακτικά εμείς θέλουμε να διαβάζουμε τις ημερομηνίες στις κολόνες και αν είναι νούμερο, αν είναι date, δηλαδή είναι νούμερο, να μας φέρει το όνομα. Άρα θα πούμε to column, το array που θα χρησιμοποιήσουμε θα είναι λίγο πιο σύνθετο τώρα, θα χρησιμοποιήσουμε την ifs function και θα πούμε ότι για να κάνουμε μια πράξη πάμε, ένα trick είναι να βάζουμε το διπλό πλην, μείον 1 επί μείον 1 μας κάνει 1, οπότε θα μας φέρει το ίδιο αποτέλεσμα, θετικό αριθμό, και βάζουμε δίπλα το dates, που το dates για το Excel είναι ένας πενταψήφιος στις μέρες μας αριθμός, άρα θετικός. Άρα σε όρισμα του if θα είναι true. Οτιδήποτε είναι πάνω από 0 είναι true. Το 0 είναι false. Άρα, αν λοιπόν υπάρχει date πρακτικά, φέρε μου το name. Άρα, με αυτόν τον τρόπο έχουμε έναν εύκολο τρόπο να επαναλάβουμε το ίδιο όνομα όσες φορές υπάρχουν ημερομηνίες για το συγκεκριμένο. Άρα, αυτή είναι η πρώτη κολόνα. Η δεύτερη κολόνα είναι πάλι two columns, ifs, ίδια λογική, και το δεύτερο κομμάτι θα πρέπει να δούμε αν είναι text. Θα βάλουμε λοιπόν is text, θα ανοίξουμε παρένθεση, θα γράψουμε name. Αν λοιπόν ό,τι είχαμε στο name είναι text και δεν έχουμε καμιά κοινή γραμμή, ας πούμε, θέλουμε να μας φέρεις τα dates αυτή τη φορά, την ανάποδη άσκηση. Εδώ πάτησα το enter κατά λάθος. Οπότε τι θέλουμε? Θέλουμε τα dates, πάλι θα τα φέρουμε με double minus, κλείνουμε τις παρενθέσεις, κόμμα, και η τελευταία μας κολόνα είναι τα actual data, που το toCall θα μας φέρει σε μία κολόνα τις τρεις γραμμές των data, τη μία μετά την άλλη, μία γραμμή. Άρα, toCall είναι σαν να κάνουμε transpose, αλλά σε μία γραμμή. Data, κλείνουμε την παρένθεση, κλείνουμε την παρένθεση και αυτή, και έκλεισε και η παρένθεση του let. Αν πατήσω enter, έχουμε κάποιο λάθος. Το λάθος ήταν ότι είχαμε ξεχάσει τα κόμματα αυτό και αυτό και ουσιαστικά αφαιρούσαμε μια γραμμή αντί να αφαιρούμε μια κολόνα. Τώρα, το μόνο που μένει είναι φερειπίν να πάρουμε τους τίτλους από εδώ, να είναι μόνο values και να φορμάρουμε τα δεδομένα μας σαν short date εδώ και εδώ να εξαιρέσουμε τα μηδενικά με number, custom. Πάντα διαλέγουμε το number, το format που θέλουμε που είναι πλησιέστερο και μετά στο custom για να μας πάει πιο κοντά στον custom κώδικα. Οπότε βάζουμε δύο κόμματα, δύο ερωτηματικά,
0,00 για τους θετικούς, τίποτα για τους αρνητικούς και τίποτα για τα μηδενικά. Οπότε το αποτέλεσμα είναι πολύ κοντά στο προηγούμενο. Αυτός είναι ένας πιο σύνθετος τρόπος να το κάνουμε. Θα μπορούσαμε να βάλουμε και την κεφαλίδα στην ίδια φόρμουλα, βάζοντας απλά ένα v-stack, κάνοντας δηλαδή μια πρώτη γραμμή, και στο v-stack τι θα βάζαμε δύο αγγείλες και μέσα θα βάζαμε τους τίτλους, το οποίο θα ήταν employee, με κόμμα η επόμενη στήλη θα ήταν date, για να βάζουμε και τους σωστούς τίτλους, κόμμα, και η τελευταία θα ήταν effort. Και θα βάζαμε ένα κόμμα εδώ για να φέρει το δεύτερο στοιχείο που θα κάνει vstack και μια ακόμα παρένθεση για να κλείσει η vstack συνάρτηση. Άρα θα μπορούσαμε να διώξουμε τελείως αυτό και να φέρουμε τη φόρμουλά μας από πάνω. Με ένα κεντράρισμα εδώ θα ήταν σχεδόν ίδιο το αποτέλεσμα με μία φόρμουλα. Άρα, αν pivot μπορούμε να κάνουμε με τουλάχιστον δύο τρόπους, είτε με Power Query, είτε με τη φόρμουλα. Η φόρμουλα μας δίνει άμεσα αποτελέσματα, το Power Query θέλει ένα refresh από εδώ.